φωνάζεις, ίσως κάποιος μας ακούσει. Μη μου πείτε φτάνει πια, για ηρεμήστε, μην τρελαθούμε. Πάρε μια πίτσα, κάτω δίνεζω και μη χαβαλιάζεις. Είναι ακόμα Τρίτη, πάρε μια πίτσα και πες το ανεξέρος μη το κουράζεις. Είναι ακόμα Πέμπτη και μη σε νοιάζει, αύριο θα είναι πάλι ώρα μια χαρά. With the rhythm and ride, I like a clock, tick tock, get groove, bust the move. Come on, baby. Lucky Butcher, το νέο κριτικό περιοδικό μόδας και lifestyle. Glamour, έξτρα αγροτικός guide. Όλα τα μας για να αποφύγετε το κολοσυρτό ξεχόρτισμα. New styling για τη συντέκλισσα που γατέει πως αγκούρια βάζει κλούβα. 10 προτάσεις για να ξεμονασιάσετε τον σύγχρονο αλλοδαπό. Extra gadget, αρωματισμένο προφυλακτικό για να μην γοφοπιώνεστε.